Εκείνο όμως που θέλω να σας πω είναι ότι θα εκμεταλλευτώ κάθε δυνατότητα που παρέχεται μέσω του νέου ΕΣΠΑ κυρίως, 214-220, με προγραμματισμό, με μελέτες που ήδη υπάρχουν κάποιες και άλλες τις οποίες θα επιδιώξω, όπως είναι ο δρόμος Ναυπάκτου Θέρμου, ο δρόμος Αγρινίου Θέρμου. Για τον δρόμο Θέρμου Ναυπάκτου πιστεύω ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις πλέον μέσα από τα εργαλεία τα οποία μας δίνει η ευκαιρία και από το Ταμείο Ανάκαμψης αλλά και από το ΕΣΠΑ κυρίως. Το νέο ΕΣΠΑ χρηματοδοτεί τέτοια έργα, οδικούς άξονες, κύριε Κωνσταντάρα? Το νέο ΕΣΠΑ δεν χρηματοδοτεί αυτό καθεαυτό οδικούς άξονες. Γιατί πραγματικά η πολιτεία αυτό οφείλει, όπως κατέστησα και στον Πρωθυπουργό σαφέστατα, στο Μέγαρο Μαξίμου, κατά την συνάντηση με τους υπόλοιπους δημάρχους, όπου του είπα, μάλιστα χαριτολογώντας, ότι κύριε Πρόεδρε, εσείς θα φτιάξετε το δρόμο Ναυπάκτου Θέρμου και εγώ δεν υπάρχει λόγος να είμαι ξανά υποψήφιος δήμαρχος.